μου, γεια σας και καλώς ήρθατε στο Μπουζούκιλαντ. Στο σημερινό βίντεο θα προσπαθήσω να απαντήσω στην ερώτηση πού παίζουμε το δεξί χέρι, πού χτυπάμε την πένα. Υπάρχουν ορισμένοι μουσικοί οι οποίοι υποστηρίζουν πως η πένα στο δεξί χέρι πρέπει να παίζεται περίπου στην αρχή του ηχείου για να είναι σωστός ο ήχος. Υπάρχουν άλλοι οι οποίοι υποστηρίζουν πως ο ήχος είναι πιο ωραίος όταν η πένα παίζει πολύ κοντά στον καβαλάρι. Και υπάρχουν και οι μετριοπαθείς οι οποίοι υποστηρίζουν ότι είναι το πιο σωστό να παίζουμε κάπου στο ενδιάμεσο, ούτε πάρα πολύ κοντά στο ηχείο, αλλά ούτε και πάρα πολύ κοντά στο καβαλάρι. Η αλήθεια είναι πως συγκεκριμένη απάντηση που να μπορούμε να τη θεωρήσουμε σωστή δεν υπάρχει. Καθώς το που θα παίξουμε την πένα, σε ποιο ύψος, έχει να κάνει καθαρά με το προσωπικό στυλ του κάθε μουσικού και το τι μας αρέσει εμάς, το γούστο μας. Και όταν προσπαθούμε να εκτελέσουμε κάποιο κομμάτι, παίζει ρόλο το ηχόχρωμα που θα βγάλουμε ανάλογα με το ποιο συνθέτη παίζουμε. Δηλαδή, όταν παίζουμε Ζαμπέτα, ας πούμε, για παράδειγμα, ο Γιώργος Ζαμπέτας ήταν ένας συνθέτης που είχε πολύ χαρακτηριστικό ήχο στο παίξιμό του και οι συνθέσεις του είναι χαρακτηριστικές στο ηχόχρωμά τους. Επομένως, εάν παίξουμε Ζαμπέτα και παίξουμε την πένα πάρα πολύ μπροστά προς το ηχείο, δεν θα πάρουμε το ύφος που θέλουμε. Να σας δώσω ένα παράδειγμα, το Χάθηκες, το Δεν έχει δρόμο να διαβώ, το οποίο είναι γραμμένο από Φα μινόρε. Θα σας παίξω τη μισή εισαγωγή παιγμένη μπροστά και θα μετακινούμε προς τα πίσω. Θα καταλάβετε ότι όσο μετακινούμε προς τα πίσω, παρόλο που παίζω τις ίδιες νότες, φτάνω πιο κοντά στο ηχόχρωμα του Ζαμπέτα. Πάμε να το δούμε. Τώρα παίζω μπροστά και πάω πίσω. Τώρα άκουσε είναι πιο οξύς. Βλέπετε ότι όσο μετακινούμε προς τον καβαλάρι, ο ήχος γίνεται πιο οξύς, πιο διαπεραστικός. Χαρακτηριστικό γνώρισμα του Γιώργου Ζαμπέτα. Τώρα, αν θέλουμε να παίξουμε για παράδειγμα ένα τραγούδι του Μανώλη Χιώτη, το Περασμένες μου αγάπες για παράδειγμα, ο Χιώτης είχε το χαρακτηριστικό ότι προερχόταν πρωτογενώς από την κιθάρα, δηλαδή ήξερε κιθάρα και μετά μεταπήδησε στο μπουζούκι και περισσότερο η τεχνική του Χιώτη είχε να κάνει με, είχε πιο πολύ κάθετο παίξιμο από ότι οριζόντιο όπως έπαιζαν οι κλασικοί μπουζουξίδες της εποχής. Βέβαια αυτό βοήθησε και στο γεγονός ότι έβαλε και τη τέταρτη χορδή στο όργανο και ο Χιώτης έπαιζε πιο μπροστά, έπαιζε προς το ηχείο. Ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα είπαμε είναι το Περασμένες μου αγάπες. Ακούστε λίγο πώς ακούγεται κανονικά να το παίξουμε στη θέση που πρέπει. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με παρακολουθήσατε και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.